Σε τούτο το χαιρετισμό, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Σπάμε τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σπάμε τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξεκινάμε από το κεντρικό σύνθημά μας στις εκλογές της 9ης Ιουνίου. Το κόμμα μας παλεύει για την Ελλάδα, προσβλέποντας σε μια Ευρώπη της κοινωνικής ευημερίας, της ειρήνης, της αλληλεγγύης και του σοσιαλισμού. Την επαύριο των ευρωεκλογών το ΚΚΕ θα είναι πιο δυνατό και θα αναδειχθεί σε μαχητική λαϊκή αντιπολίτευση που θα εναντιώνεται με συγκεκριμένο πολιτικό πρόγραμμα στη συνένεση που παρέχουν στην κυβέρνηση τα άλλα κόμματα, όλα τα άλλα κόμματα, τα οποία συνιστούν κατ' ουσίαν μια αντιπολίτευση στα λόγια, μια αντιπολίτευση συμπολιτευόμενη με την κυβέρνηση και τις πολιτικές της, που δεν είναι τίποτε άλλο από πράσινο φως στην υλοποίηση των αντιλαϊκών πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ΚΚΕ πράττει πάντοτε στο Ευρωκοινοβούλιο ό,τι πράττει και έξω από αυτό, αποκαλύπτοντας τον άθλιο ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτού του δεσμοτηρίου των λαών και υπερασπιζόμενο τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα. Αποκαλύπτει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι παραγωγός εγκλημάτων και σκανδάλων και ότι πίσω από κάθε έγκλημα που βιώνει ο λαός μας κρύβεται αυτή η ίδια και η πολιτική της υπέρ των συμφερόντων του κεφαλαίου. Το ΚΚΕ δεν έχει κανενός είδους δέσμευση σε ολιγαρχικούς επιχειρηματικούς ομίλους, σε λόμπι, σε υπεριαλιστικές δυνάμεις του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό και πρωτοστάτησε, όπως άλλωστε πάντοτε πρωτοστατεί, πρωτοστάτησε λοιπόν στους πρόσφατους αγώνες των εργατών, των αγροτών, των φοιτητών. Εκεί τέθηκε για μία ακόμα φορά απέναντι στην ευρωενωσιακή ανομία της καταστολής και των παρακολουθήσεων, της απαγόρευσης των απεργιών, της κήρυξης σε παρανομία και διωγμό του συνδικαλιστικού δικαιώματος. Το ΚΚΕ ξεσκεπάζει τον εσχρό ρόλο των λομπιστών και των influencers και όπως αλλιώς λέγονται στην αρένα των ματωμένων πλεονασμάτων και της απάνθρωπης λογικής του κλάσματος κόστος όφελος. Όλα τα άλλα κόμματα εξοραίζουν με όμορφα αλλά κενά περιεχομένου λόγια το σκέλεθρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Νέα Δημοκρατία θέλει να έλθουν έτσι τα πράγματα ώστε η Ελλάδα να γίνει Ευρώπη κι άλλο. Και από κοντά τη σιγοντάρουν ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Αριστερά, τα ποικιλώνυμα ακροδεξιά μορφώματα και τα σοσιαλδημοκρατικά πολιτικά πλυντήρια. Η δια των μνημονίων πολλαπλώς συντελεσμένη καταράκωση του συντάγματος